Καλή σας μέρα! Καλημέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Στο βίντεο αυτό θα δούμε κάποιες εκφράσεις σχετικά με την γλώσσα. Αφορμή ήταν μια συζήτηση που είχαμε την Μελίνα από την Αργεντινή, η οποία παρακολουθεί το κανάλι και μου είπε ότι απέκτησε ένα νέο βιβλίο για να συνεχίσει να μαθαίνει ελληνικά. Το βιβλίο είναι αυτό, τα ελληνικά στα βαθιά, που μου αρέσει και εμένα, όμως έχει κάποιες δυσκολίες και αντιμετώπισε την πρώτη κιόλας δυσκολία στο πρώτο κεφάλαιο, όπου είχε έναν πίνακα με 20 εκφράσεις που έχουν σχέση με τη γλώσσα και τι σημαίνουν αυτές οι εκφράσεις. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 13 από αυτές τις εκφράσεις όπου αναφέρεται μέσα η λέξη γλώσσα. Γλώσσα, ξέρετε, είναι αυτή η δομή, το τι λέμε, πώς το λέμε, τι λέξεις χρησιμοποιούμε, είναι βέβαια και το όργανο. Γλώσσα που έχουμε στο στόμα μας, το όργανο του σώματος που μας βοηθάει να αρθρώσουμε, να σχηματίσουμε τις λέξεις μέσα στο στόμα μας. Αν σας ενδιαφέρει μπορείτε να μείνετε μαζί μου. Πρώτη πρόταση, έκφραση. Έχει μακριά γλώσσα, μακριά γλώσσα. Για ποιον λέμε ότι έχει μακριά γλώσσα? Άραγε λέμε για αυτόν που μιλάει περισσότερο από ό,τι πρέπει και με αφθάδεια. Δηλαδή μιλάει χωρίς να υπολογίζει σε ποιον μιλάει. Έχει πολύ μακριά γλώσσα αυτό το παιδί. Άκου να δεις τι μου είπε. Άκου να δεις πώς μιλάει στους δασκάλους του. Η γλώσσα είναι μέσα στο στόμα μας. Αν πω μου βγήκε η γλώσσα, φανταστείτε τη γλώσσα να κρέμεται έξω από το στόμα. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Νομίζω ότι κάποιοι από εσάς ή έχετε αντίστοιχη έκφραση στη γλώσσα σας ή το φανταστήκατε. Μου βγαίνει η γλώσσα σημαίνει κουράζομαι πάρα πολύ. Χάλασε το ασανσέρ και έπρεπε να ανέβω 5 ορόφους με όλες αυτές τις τσάντες, με τα πόδια, από τις σκάλες. Μου βγήκε η γλώσσα. Όμως αν πω για κάποιον ότι βγάζει γλώσσα, σημαίνει ότι μιλάει πάλι με ανέδεια. Όπως και το ότι έχει μακριά γλώσσα. Βγάζει γλώσσα. Στα παιδιά λέμε πολλές φορές όταν μιλούν με ανέδεια, όταν φέρνουν αντιρρήσεις για κάθε τι που τους λέμε. Ακόμα δεν βγήκες από το αυγό και βγάζεις γλώσσα. Δείτε και μία διαφήμιση που έχει, που σημαίνει ουσιαστικά μπορείς να φέρεις αντιρρήσεις, να αντιμιλήσεις μόνο αν υπάρχει λόγος. Δείτε τη διαφήμιση. Αντίθετα, αν πω για κάποιον ότι δεν βάζει γλώσσα μέσα, σημαίνει ότι μιλάει ασταμάτητα. Βγήκαμε για έναν καφέ και όλη την ώρα μιλούσε. Δεν έβαλε γλώσσα μέσα, βρε παιδί μου. Δεν μπόρεσα να πω μια κουβέντα. Λέω κάτι στη φίλη μου τη Μαρία και της λέω σε παρακαλώ να μείνει μεταξύ μας. Βεβαίως, εγώ τάφος, μην ανησυχείς. Την άλλη μέρα ακούω αυτό που της είπα από κάποιον άλλον. Και λέω, βρε Μαρία, τι θα γίνει, δεν μπορείς να κρατήσεις τη γλώσσα σου. Δεν μπορεί να κρατήσει τη γλώσσα της. Λέει και λέει πράγματα τα οποία δεν πρέπει να πει, δεν κρατάει μυστικό, ας πούμε. Καταπίνω, ξέρετε τι σημαίνει. Βάζω
μία μπουκιά φαΐ στο στόμα μου και τη μασάω και μετά την καταπίνω. Ή πίνω νερό, πίνω, καταπίνω, πίνω, καταπίνω. Λοιπόν, αν πω κατάπια τη γλώσσα μου, σημαίνει ότι ξαφνικά σταμάτησα να μιλάω. Και εκεί που μια χαρά συζητούσαμε και τα λέγαμε, ήρθε ο Νίκος και ξαφνικά η Μαρία κατάπιε τη γλώσσα της. Σταμάτησε να μιλάει για κάποιο λόγο. Αντίθετα, αν θέλω να πω ότι κάποιος άρχισε να μιλάει, μπορώ να πω λύθηκε η γλώσσα του. Το παιδί δεν μιλούσε καθόλου μέχρι τα 2 του χρόνια, ώσπου μία μέρα λύθηκε η γλώσσα του και τα είπε όλα μαζί. Σαν να ήταν η γλώσσα δεμένη και λύθηκε και τώρα μπορεί να μιλήσει κανείς. Είχα κάνει ένα άλλο βίντεο με προλήψεις που έχουμε, με δυσιδαιμονίες. Για το μάτι, ότι φτύνουμε, ότι λέμε διάφορα. Ένας τρόπος να αποτρέψουμε το κακό που μπορεί να γίνει τη στιγμή που το αναφέρουμε, όταν το λέμε, είναι να πούμε μετά δάγκωσε τη γλώσσα σου. Τι εννοώ? Συζητάω με τη Μαρία και λέω ναι, φυσικά ένας σεισμός θα μπορούσε να γίνει οποιαδήποτε στιγμή στη Θεσσαλονίκη. Και η Μαρία μου λέει δάγκωσε τη γλώσσα σου. Τι είναι αυτά που λες? Δαγκώνω τη γλώσσα μου και με αυτόν τον τρόπο αποφεύγω να συμβεί αυτό που μόλις ανέφερα. Όταν δεν μπορώ να θυμηθώ κάτι, τριγυρίζει στο μυαλό μου. Βρε πώς τον λένε, μα αυτός που είναι έτσι και έτσι, που τον είχαμε δει εκεί, που είναι εξάδερφος, δεν ξέρω εγώ τι, φίλος, οτιδήποτε. Αχ, πώς τον λένε, εδώ το έχω, στην άκρη της γλώσσας μου το όνομά του. Όταν έχω κάτι στην άκρη της γλώσσας μου, σημαίνει ότι προσπαθώ να το θυμηθώ, το ξέρω. Όταν επαναλαμβάνω κάτι πολλές φορές, συνήθως χωρίς αποτέλεσμα, λέω έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Λέω στο παιδί μου πρόσεχε αυτό. Ξέρω ότι δεν προσέχει. Πρόσεχε, δεν προσέχει. Πρόσεχε, δεν προσέχει. Κάποια στιγμή μπορώ να πω, πόσες φορές θα σου το πω, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Πρέπει να προσέχεις αυτό το πράγμα, αυτό που κάνεις, αυτό που λες, δεν ξέρω, οτιδήποτε. Το λέμε δηλαδή όταν επαναλαμβάνουμε κάτι πολλές φορές χωρίς αποτέλεσμα. Στα παιδιά τα οποία μιλούν άσχημα, βρίζουν, λένε λέξεις που δεν ταιριάζουν σε παιδιά, συνήθως λέμε θα σου βάλω πιπέρι στη γλώσσα. Πιπέρι, ξέρετε τι είναι, βάζω πιπέρι στη γλώσσα και αυτό φυσικά δεν είναι ευχάριστο και ειδικά δεν είναι ευχάριστο στα μικρά παιδιά που έχουν προτιμήσεις για τα γλυκά παρά για τα πικρά. Οπότε αυτό είναι μια σαφής απειλή. Θα σου βάλω πιπέρι στη γλώσσα σημαίνει σταμάτα να λες τέτοια πράγματα. Μία παροιμία με τη γλώσσα που δείχνει την δύναμη που έχει ο λόγος λέει η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Η γλώσσα είναι ένα όργανο το οποίο πραγματικά δεν έχει κόκαλα, όμως είναι κάτι τόσο δυνατό παρότι είναι σαν όργανο μαλακό, η γλώσσα σαν δομή, αυτά που λέμε δηλαδή, ο λόγος είναι τόσο δυνατός που μπορεί να τσακίσει και κόκαλα. Μπορεί δηλαδή να κάνει κάποιον να νιώσει αβοήθητος, να νιώσει σαν κάποιος να του τσακίζει τα κόκαλα, σαν κάποιος να τον χτυπάει. Έχετε κάποια αντίστοιχη παροιμία στη γλώσσα σας για τη δύναμη του λόγου? Και μία έκφραση που έρχεται από τα αρχαία ελληνικά και που είναι λίγο αλλαγμένη στα νέα ελληνικά αλλά έχει το ίδιο νόημα, είναι ότι λανθάνουσα γλώσσα λέει την αλήθεια. Η γλώσσα που κάνει ένα λαθάκι λέει τελικά την αλήθεια. Πολλές φορές έχουμε κάτι στο μυαλό μας και σκεφτόμαστε δεν θα το πω αυτό, δεν πρέπει να το πω αυτό. Όταν αρχίζουμε να μιλάμε όμως,
λέμε αυτό που δεν έπρεπε. Και λέμε, αχα, λανθάνουσα γλώσσα λέει την αλήθεια. Το είπες την αλήθεια και το καταλαβαίνουμε επειδή λες, όχι δεν είναι έτσι. Ας πούμε λέω, μου προτείνει κάποιος να πάμε μια εκδρομή, εγώ δεν θέλω, είναι η αλήθεια, να πάω, όμως δεν θέλω και να πω ότι δεν θέλω και λέω ότι θα πω ότι δεν μπορώ, έτσι. Και όταν αρχίζουμε να μιλάμε, αντί να πω δεν μπορώ, λέω δεν θέλω συγγνώμη, δεν μπορώ να έρθω. Η γλώσσα που λαθεύει λέει την αλήθεια. Προδίνει τις πραγματικές μου σκέψεις. Έχετε κάτι αντίστοιχο εσείς στη γλώσσα σας? Θέλετε να μοιραστείτε εδώ σε αυτή την παρέα εκφράσεις, λέξεις που έχετε με την γλώσσα, στην γλώσσα σας? Επίσης να μου πείτε αν σας ενδιαφέρει αυτό το βίντεο, αν σας αρέσει. Θα χαρώ πολύ να τα διαβάσω όλα αυτά. Αυτά για σήμερα και ελπίζω να τα πούμε και την επόμενη Κυριακή. Γεια σας!